Φανταστείτε έναν κόσμο όπου όλη η ανθρώπινη γνώση, κάθε επιστημονική ανακάλυψη, κάθε ποίημα και κάθε γεωμετρικό θεώρημα των αρχαίων χάθηκαν μέσα σε μία νύχτα εξαιτίας της θρησκευτικής μυσαλλοδοξίας. Αυτή είναι η ιστορία που έχουμε μάθει όλοι, η καταστροφή της βιβλιοθήκης της Αλεξάνδρειας. Μας λένε πως εκεί κάηκε η γνώση του αρχαίου κόσμου και πως οι υπέτειοι ήταν ένας εξαγριωμένος χριστιανικός όχλος που βύθισε την ανθρωπότητα στο Μεσαίωνα. Είναι μια ιστορία γεμάτη δράμα, τραγικότητα και έναν ξεκάθαρο κακό. Είναι όμως η αλήθεια, ή μήπως είναι ο μεγαλύτερος ιστορικός μύθος που επιβιώνει μέχρι σήμερα? Η πραγματικότητα είναι πολύ λιγότερο ρομαντική και πολύ πιο περίπλοκη. Η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας δεν ήταν ένα οικοδόμημα που έστεκε άθικτο μέχρι να το κάψει ένας όχλος. Στην πραγματικότητα, όταν συνέβησαν τα γεγονότα που συνήθως κατηγορούνται οι χριστιανοί, η βιβλιοθήκη ήταν ήδη μια σκιά του παρελθόντος της, έχοντας υποστεί διαδοχικές καταστροφές για αιώνες. Ήδη από το 48 π.Χ. ο Ιούλιος Καίσαρας κατά τη διάρκεια του εμφυλίου πολέμου προκάλεσε μια τεράστια πυρκαγιά στο λιμάνι που επεκτάθηκε μέχρι την βιβλιοθήκη. Αργότερα, το 270 μετά Χριστόν, ο αυτοκράτορας Αυριλιανός ισοπαίδωσε ολόκληρη τη συνοικία του Βρουχείου όπου βρισκόταν η βιβλιοθήκη, ενώ το 297 ο Διοκλητιανός επέφερε ένα ακόμα κέριο πλήγμα. Η Αλεξάνδρεια δεν πέθανε από μία φωτιά, αλλά από μία αργή διαδικασία παρακμής, πολέμων και έλλειψης χρηματοδότησης. Όμως το μεγάλο μυστικό δεν είναι το πώς χάθηκε η Αλεξάνδρεια. Το μεγάλο μυστικό είναι ότι η γνώση που νομίζετε ότι χάθηκε εκεί, στην πραγματικότητα σώθηκε και μεταφέρθηκε αλλού, σε μία άλλη βιβλιοθήκη πολύ πιο σημαντική, που η επίσημη ιστορία επιλέγει να ξεχνά. Αν λοιπόν η Αλεξάνδρεια είχε ήδη παρακμάσει, πού πήγαν τα χιλιάδες συγγράμματα που διέσωσαν τη σκέψη του Αριστοτέλη, τα δράματα του Σοφοκλή και τις προηγμένες μελέτες των Ελλήνων μηχανικών? Η απάντηση βρίσκεται σε μία νέα πρωτεύουσα που αναδυόταν την ίδια ώρα που η Αλεξάνδρεια έσβηνε. Ενώ η Δύση βυθιζόταν σε μια χαοτική περίοδο σκοταδισμού, στην Ανατολή χτιζόταν ο πραγματικός σκληρός δίσκος του ανθρώπινου πολιτισμού, η αυτοκρατορική βιβλιοθήκη της Κωνσταντινούπολης. Ο κόσμος έχει στρέψει το βλέμμα του στην Αλεξάνδρεια επειδή ο μύθος της καταστροφής της εξυπηρετεί ένα συγκεκριμένο αφήγημα. Όμως η πραγματική δουλειά της διάσωσης γινόταν αθόρυβα στις ακτές του Βοσπόρου. Για πάνω από 1000 χρόνια η Κωνσταντινούπολη ήταν ένα τεράστιο εργαστήριο αντιγραφής και συντήρησης κειμένων. Από την προηγμένη γεωμετρία μέχρι τις πιο σύνθετες θεωρίες της αστρονομίας, τα πάντα μεταγράφονταν σχολαστικά από τους εύθραυστους παπύρους σε ανθεκτικές περγαμηνές. Χωρίς αυτή την υπερπροσπάθεια των βυζαντινών λογίων, σήμερα δεν θα γνωρίζαμε σχεδόν τίποτα για την κλασική αρχαιότητα. Η Κωνσταντινούπολη έγινε το θησαυροφυλάκιο που κλείδωσε μέσα του τα μυστικά του κόσμου, προστατεύοντάς τα από τη λύθη που είχε καταπιεί την υπόλοιπη Ευρώπη. Ενώ λοιπόν εμείς θρηνούμε για τις τάχτες της Αλεξάνδρειας, η ιστορία μας καλεί να κοιτάξουμε το μέρος όπου η φλόγα της γνώσης έμεινε πραγματικά αναμένη. Η γέννηση αυτού του πνευματικού φρουρίου δεν ήταν τυχαία, ήταν σχέδιο επιβίωσης. Τον 4ο αιώνα, ο Κωνστάντιος ο Δεύτερος και αργότερα ο Ιουλιανός κατάλαβαν κάτι απλό και τρομακτικό. Οι πάπυροι πάνω στους οποίους ήταν γραμμένη όλη η ελληνική σοφία σάπιζαν, έλειωναν κυριολεκτικά στα χέρια τους. Αν δεν δρούσαν αμέσως, ο Όμηρος, ο Πλάτων και ο Αρχιμίδης θα χάνονταν για πάντα. Έτσι ξεκίνησε μια από τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις διάσωσης στην ιστορία. Εκατοντάδες αντιγραφείς επιστρατεύτηκαν για να πάρουν τους εύθραυστους κυλίνδρους και να τους περάσουν σε κώδικες από περγαμηνή, ένα υλικό πολύ πιο ανθεκτικό στον χρόνο. Η αυτοκρατορική βιβλιοθήκη δεν ήταν μόνο λογοτεχνία, ήταν και η εργαλειοθήκη του κράτους. Στα ράφια της ήταν αστρονομικοί πίνακες για τον υπολογισμό εκλήψεων, γεωμετρικά εγχειρίδια, ιατρικές πραγματείες, βιβλία τακτικής και πολιορκητικής, όλα όσα χρειαζόταν μια αυτοκρατορία για να κυβερνά, να χτίζει και να αμήνεται. Ήταν η γνώση που έδινε στο Βυζάντιο το πλεονέκτημα για αιώνες. Πολλά από αυτά τα έργα η Δύση θα τα ξαναδεί αιώνες αργότερα και θα τα ονομάσει αναγέννηση. Ενώ η επίσημη ιστορία περιγράφει έναν σκοτεινό μεσαίωνα που τύφλωσε την ανθρωπότητα, στην Κωνσταντινούπολη τα φώτα δεν έσβησαν ποτέ. Εδώ όμως κρύβεται η πραγματική τραγωδία, η στιγμή που η ιστορία δέχτηκε το πιο κέριο πλήγμα της και δεν συνέβη στην Αλεξάνδρεια του 4ου αιώνα. Η αληθινή απώλεια της ανθρώπινης γνώσης γράφτηκε με αίμα στην Κωνσταντινούπολη σε 2 πράξεις, το 1204 και το 1453.
Όταν το 1204 οι σταυροφόροι αλώνουν την πόλη, αυτό που ακολουθεί δεν είναι απλή λαιλασία. Είναι η μεγαλύτερη πολιτισμική καταστροφή στην ανθρώπινη ιστορία. Αρχαία ελληνικά αγάλματα καταστρέφονται ή κλέβονται. Όσα είναι από χαλκό λιώνουν για να γίνουν νομίσματα. Ψηφιδωτά ξυλώνονται, εικόνες καταστρέφονται, χιλιάδες χειρόγραφα σκίζονται, πατιούνται, χάνονται μέσα στη βιασύνη. Ότι επιβίωσε φορτώθηκε σε καράβια και ταξίδεψε για τη Βενετία και τη Δύση. Η γνώση άλλαξε χέρια και αυτό που αργότερα θα ονομάσουμε αναγέννηση ήταν σε μεγάλο βαθμό αποτέλεσμα αυτής της λαιλασίας. Η τελική πράξη το 1453 ολοκλήρωσε το έγκλημα. Η πτώση της πόλης σήμανε τον οριστικό διασκορπισμό της γνώσης. Οι λόγοι φεύγουν κατά χιλιάδες με όσα περισσότερα βιβλία μπορούν να κουβαλήσουν. Φτάνουν στην Ιταλία και αρχίζουν να τα διδάσκουν ή να τα πουλάνε για να επιβιώσουν. Η Δύση φωτίζεται από αυτά τα κείμενα, αλλά ξεχνά γρήγορα από πού ήρθαν. Τα ονόματα των αντιγραφέων, των σχολιαστών, των βιβλιοθηκάριων της πόλης σβήνουν για πάντα. Η μελαγχολία που νιώθουμε για τη χαμένη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας είναι σε μεγάλο βαθμό ένα ιστορικό παραπέτασμα καπνού που συντηρεί ένα βολικό ψέμα. Μας έχουν μάθει να πιστεύουμε ότι η γνώση χάθηκε από μια συστημική χριστιανική επίθεση ενάντια στο πνεύμα. Όμως η αλήθεια είναι πολύ πιο συγκεκριμένη. Οι χριστιανοί δεν έκαψαν τη βιβλιοθήκη. Αυτό που πραγματικά συνέβη ήταν η καταστροφή του Σεραπείου, ενός ναού αφιερωμένου στον Σέραπη μέσα στην βιβλιοθήκη, μια τεχνητή θεότητα που επινόησαν οι Πτολεμαίοι ως πολιτικό εργαλείο για να ενώσουν Έλληνες και Αιγύπτιους κάτω από έναν κοινό κατασκευασμένο μύθο. Όμως καμία πηγή για την καταστροφή του Σεραπείου από τον επίσκοπο Θεόφιλο δεν κάνει αναφορά σε βιβλιοθήκη ή βιβλία, μόνο την καταστροφή ειδωλολατρικών ειδόλων. Ο Αμιανός Μαρκελίνος που επισκέφτηκε την Αλεξάνδρεια λίγο πριν την καταστροφή του ναού λέει ότι κάποτε στέγαζε βιβλία, υπονοώντας ότι το 391 η βιβλιοθήκη ήταν ήδη άδεια από τις προηγούμενες καταστροφές και πολέμους. Ζούμε λοιπόν σε έναν κόσμο που θυμάται λάθος ερείπιο. Τιμάμε την Αλεξάνδρεια που χάθηκε και ξεχνάμε την πόλη που έσωσε ό,τι μπορούσε να σωθεί. Το φάντασμα της ελληνικής γνώσης στοιχιώνει κάθε σύγχρονη επιστήμη, κάθε νόμο και κάθε φιλοσοφικό στοχασμό, όμως η ταυτότητα του διασώστη παραμένει σκόπιμα θολή. Η αυτοκρατορική βιβλιοθήκη δεν ήταν απλώς ένα κτίριο, ήταν η γέφυρα πάνω από την οποία πέρασε ολόκληρος ο ανθρώπινος πολιτισμός για να φτάσει στο σήμερα. Κάθε φορά που ανοίγουμε Όμηρο ή Πλάτωνα, δεν κρατάμε ένα θαύμα που επέζησε από τύχη. Κρατάμε καρπό από τον κόπο χιλιάδων ανώνυμων αντιγραφέων της πόλης. Ίσως ήρθε η ώρα να σταματήσουμε να θρηνούμε για την υποτιθέμενη γνώση που χάθηκε και να αναγνωρίσουμε ότι η δική μας μοντέρνα εποχή χτίστηκε πάνω στα θεμέλια μιας αυτοκρατορίας που η ιστορία επέλεξε να προδώσει, αφού πρώτα την αποστράγγισε από κάθε της μυστικό. Είχες ξανακούσει κάτι από όλα αυτά? Γράψε μου στα σχόλια τι σε εντυπωσίασε περισσότερο. Κάνε ένα like αν έμαθες κάτι που δεν ήξερες και μοιράσου αυτό το βίντεο.